Καλώς ήλθατε για ένα ακόμη Σάββατο εδώ στον Ιαννό, που συνεχίζουμε μαζί με το Muse Festival και την IP αυτή την πορεία στο χώρο της ποιοτικής μουσικής. Καλωσορίζουμε και εσάς και τους μεγάλους σολίστες που απόψε είναι ένα τρίο. Ο γκουρού της τζαζ, ο Μίμης Πλέσας. Ο οποίος κι άλλη φορά εδώ στον Ιαννό μας έχει τιμήσει με την παρουσία του, παρουσιάζοντας και τη δισκογραφική του δουλειά και τους νέους ανθρώπους τους οποίους βοηθάει. Και ο Αντώνης Λαδόπουλος. Και ο Βασίλης Ρακόπουλος. Που επίσης μας τιμούν πάντα και σχεδιάζουμε και άλλα πράγματα στο μέλλον, αλλά πολύ περισσότερα πράγματα θα μας πει ο γνωστός Ιλάν του Τρίτου. Ναι, λοιπόν, τρίτο Σάββατο του Απρίλη και τρεις γενιές ελληνικής τζαζ επί σκηνής. Η συναυλία που ακολουθεί φιλοδοξεί να αποτελέσει ένα ακόμα έναυσμα για αυτό το τρίτο Φεστιβάλ Muse. Μια αιαρινή προθέρμανση για ένα διεθνές φεστιβάλ που καινοτομεί. Αντί να ακολουθεί την καλοκαιρινή πεπατημένη, το Muse 2007 θα γίνει τον Δεκέμβρη και θέλει να εξαπλωθεί σε όλη την πόλη. Εδώ στον Ιαννό, σημαντικοί του συντελεστές οι 32 επώνυμοι Έλληνες δημιουργοί, συν δύο ξένοι, που θα εμφανιστούν μέχρι τα τέλη του Μάη. Μικρό και αρινό το τρέχον φεστιβάλ, διόλου όμως μικρή η μουσική. Και βέβαια δεν μιλώ για την ηλικία σας, κύριε Πλέσα. Η δημιουργία σας παραμένει νέα και ανθυρή όσο ποτέ. Όμως, πριν σας δώσω με χαρά τον λόγο, πριν κάτσετε σε αυτό το πιάνο, δίπλα στον Αντώνη Λαδόπουλο και τον Βασίλη Ρακόπουλο, θέλω να ευχαριστήσω τον Ιαννό για την πολύ θερμή φιλοξενία του και βέβαια τους χορηγούς του Ερινού Μιούζ, τις σχολές ΑΚΜΗ και την ΑΕΠ, που στηρίζει την ύπαρξη, το παρόν και το μέλλον όλων όσων ανέβηκαν και θα ανεβούν σε αυτή τη σκηνή. Φίλες και φίλοι, καλή απόλαυση. Προσπάθησα με κάθε τρόπο να κρύψω τη σχέση που είχα με τη τζαζ μιας εποχής όπου ήταν χαρακτηρισμένη σαν μια καινοτομία μειονότητας που όμως είχε ένα αγαθό που τουλάχιστον σε αυτή τη χώρα εβάλε το πανταχώθεν. Η τζαζ ήταν η ελεύθερη επικοινωνία των αληθινών μουσικών, αυτών που μπορούσαν ο ένας να εμπνέει τον άλλον και το αποτέλεσμα να είναι αθρηστικό όταν οι άνθρωποι που έπαιζαν είχαν τη δυνατότητα να εκφράζονται ελεύθερα στο μουσικό ιδίωμά τους, πάντοτε όμως ήσαν κατά κάποιο τρόπο υπό απαγόρευση. Ιδιαίτερα σε αυτήν τη χώρα το να είσαι τζαζμπαντίστας σήμαινε ότι έπαιζες κρουστά και σε λέγανε καλόπεδο και αμερικανάκι. Το καλόπεδο δεν γραφόταν πάντοτε με αλφα. Κι έτσι το κρύβαμε. Πόσο όμως να το κρύψεις που έρχεται κάποια στιγμή ύστερα από 50 χρόνια και ο φίλος μου ο Ντίζι Γκυλέσπη δηλώνει στο δικό μας θέατρο του Ηρώδη του Αττικού ότι η τζαζ θα είναι η κλασική μουσική του 21ου αιώνα. Και μη σας φανεί παράξενο, σήμερα πια έχει γίνει το ανάποδο από αυτό που ίσχυε. Δηλαδή, μέχρι τώρα έτσι και δεν έπαιζες νότα-νότα αυτό που σου γράφανε, υποτίθεται ότι ήσουν κακός εκτελεστής. Σήμερα αν δεν μπορείς να νιώσεις το DNA αυτού του κομματιού που παίζεις και να παίξεις με τον δικό σου τρόπο, δεν είσαι καλός μουσικός. Για μας έφτανε αυτή η αλλαγή. Και κάποια στιγμή κάποιοι φίλοι, το Artway Τεχνότροπο μας ξεφόλιασε στέλνοντας μια πρόταση για το κουαρτέτο των δεινοσαύρων, έτσι αποκαλώ τους φίλους μου που παίζαμε από την εποχή που οι περισσότεροι από εσάς δεν ήσασταν γεννημένοι, και με τον ευφυή τίτλο Jazz The Way We Feel and Like It κάναμε ένα δίσκο
παίζοντας στα Δημήτρια στη Θεσσαλονίκη. Ήταν η πρώτη φορά που πήραμε τόσο καλές κριτικές σε μια πορεία 40 ή 50 χρόνων συνεχούς κατάθεσης, ευαισθησίας, ήθους και αλήθειας. Σήμερα όμως αυτό μας έδωσε φτερά να δοκιμάσουμε κάτι αλλιώτικο. Με ξεφόλιασαν δύο πάρα πολύ σπουδαίοι μουσικοί της jazz. Με τον έναν είχα παίξει, αλλά κόσμια μουσική. Είναι ο Αντώνης Ολαδόπουλος, θα τον χαρείτε σε λίγο. Με τον άλλον λες είχαμε γεννηθεί μαζί, γιατί μόλις αρχίσαμε να παίζουμε, άρχισαν να πέφτουν κάδρα, να κουνιούνται όργανα, να τρίζουν οι καρέκλες. Και εγώ πίστευα ότι κάποιος σεισμός γίνεται, αλλά δεν ήθελα να διακόψω την πρόβα. Και τον ακούω να λέει με ενθουσιασμό, εδώ μέσα υπάρχει πολλή ενέργεια, παίζουμε πολύ καλά. Αυτό θα προσπαθήσουμε να αποδείξουμε, παίζοντας όμως πρωτόφαντα πράγματα. Ethnic μουσική με το δικό μας τρόπο, τριών γενιών. The jazz the way I like it and the jazz the way they feel and like it. Βασίλης Ρακόπουλος, Αντώνης Λαδόπουλος. Αρχίζουμε με το θαλασσάκι. Καλή υπομονή. Thank you.